Τελευταίο μέρος της εκπομπής, κυρίες και κύριοι. Ευχαριστούμε πολύ για τα μηνύματά σας. Πάρα πολλά ήταν. Είδες ότι έπιασε το αυτό, Ευχαριστούμε πολύ, μας δώσατε, έτσι μας ανεβάζει πράγματι. Είναι γεγονός. Σήμερα είχαμε ρεκόρ. Λοιπόν, γι' αυτό, ξέρετε, κάθε Δευτέρα το εργαλείο μήνυμα. Ωραία. Να κάνουμε μετά την κλήρωση, να πάμε πρώτα να πούμε τα αποτελέσματα της Β' κατηγορίας του Εύρου στο δεύτερο όμιλο. 21η αγωνιστική. Μήπως έχουν κάνει τηλέφωνο, τίποτα? Όχι, δεν έχουμε τηλεφώνημα, Γιάννη. Δεν έχουμε. Ασβεστάδες Μάνι 0-0, Λυκόφι Ελληνοχώρη 5-0, Παλιούρη Βρυσούλα 1-2, Αρδάνιο Θυμαριά 0-1, Κιανή Δαδιά 0-4, Κάρολο Σιτοχώρη 0-3 άνευ αγώνα. Να δούμε και τη βαθμολογία. Δαδιά 54, πρωταθλητής ο Ακρίτας Δαδιάς του Μιχάλη του Πιτιακούδη. Συγχαρητήρια στη Δαδιά. Σιτοχώρη 48, Κιανή 38, Λυκόφι 37, Βρυσούλα Θυμαριά 33, Μάνι 29, Ασβεστάδης 25, Παλιούρη 19 και οι ομάδες που υποβιβάζονται: Αρδάνιο 13, Ελληνοχώρη 7 και ο Κάρολος 6 που δεν πήγε να αγωνιστεί, δεν κατέβηκε να αγωνιστεί με το Σιτοχώρη. Η 22η είναι η τελευταία αγωνιστική. Λοιπόν, τελευταία αγωνιστική: Ασβεστάδες Λυκόφι, Μάνι Παλιούρη, Ελληνοχώρη Αρδάνιο, Βρυσούλα Κιανή, Θυμαριά Κάρολος και Δαδιά Σιτοχώρη. Στη Δαδιά θα είμαστε εκεί. Γιατί θα έχει αυτό, Έχει και πανηγύρι και κόλπα. Αν έχανε χθες η Δαδιά από την Κιανή, θα ήταν μεγάλο ντέρμπι και κερδίζει το Σιτοχώρη, βγαίνει το Σιτοχώρη. Αλλά τώρα πλέον ο αγώνας αυτός είναι πανηγυρικού χαρακτήρα. Αν δεν ξέρω αν θα δώσουν και το κύπελο, βέβαια. Πότε γίνεται αυτό? Κυριακή απόγευμα, Γιάννη. Κυριακή απόγευμα πάλι. Λίγο πιο πάνω. Κυριακή απόγευμα. Λοιπόν, να πάμε στον τρίτο όμιλο της δεύτερης κατηγορίας του Εύρου και στην 21η και πρώτη τελευταία αγωνιστική. Δόξα Ορστιάδος θα γίνει 0-0. Ορέστης 96, Ορμένιου 4-1. Χειμώνιο Κόμαρα 5-4. Θούριο Αλεποχώρη 5-0. Φυλάκιο Πιμενικό 2-5. Ρεπό είχε η πρωταθλήτρια ομάδα του Κυπρίνου. Κυπρίνος παρόλα αυτά είναι πρώτος με 41 βαθμούς. Ορέστης 96, 37. Θούριο 36, Σαγίνη 30. Χειμώνιο 30. Ορμένιο 24. Πιμενικό 23. Δόξα Ορστιάδος 22. Κόμαρα 17. Αλεποχώρη 13. Και το φυλάκιο με 6 βαθμούς τελευταίο. Επόμενη αγωνιστική: Σαγίνη Ορέστης 96. Κυπρίνος Χειμώνιο, τελευταία αγωνιστική. Ορμένιο Θούριο, Κόμαρα Φυλάκιο, Αλεποχώρη Πιμενικό. Η Δόξα Ορστιάδος έχει εκπληρώσει τις υποχρεώσεις της. Να δώσουμε εδώ βέβαια συγχαρητήρια στον προπονητή της Θύελλας Κυπρίνου, τον Τάκη τον Καλπακίδη, καθώς και στη διοίκηση του κυρίου Πέγιου και των υπολείπων. Και στον Κυπρίνο συγχαρητήρια, άξια πρωταθλήτρια η Θύελλα Κυπρίνου. Καλά, το Ελληνοχώρη έχασε 5-0 από την αυτή. Δεύτερο δεν ήταν το Ελληνοχώρη? Το Ελληνοχώρη, όχι το Ελληνοχώρη, το Σιτοχώρη ήταν η Γιάννη. Το Σιτοχώρη, ναι. Και από ποιον έχασαν αυτοί? Όχι, το Σιτοχώρη δεν έχασε. Το Ελληνοχώρη έχασε από τη Λυκόφη 5-0. Φυσιολογικό αποτέλεσμα. Μπράβο τη Λυκόφη. Να περάσουμε και στην τρίτη κατηγορία του Εύρου, στην κατηγορία του καλεσμένου μας. 16η αγωνιστική. Πάλι Τραϊανούπολη 0-5. Πετράδες Κήπη 0-3 άνευ αγώνας. Πραγγή Αγνάντια 2-8. Μαύρη Αετή Σάκιο 7-0. Ρεπό η ομάδα του Πύργου. Για να πούμε ότι οι Μαύροι Αετή έχουν 43 βαθμούς και έχουν μία άμυνα με 3 μόνο γκολ. 3 μόνο γκολ σε 16 αγώνες. Σε 16 αγώνες φάγατε 3 μόνο γκολ. Μεγάλη υπόθεση. Μεγάλη υπόθεση. Έχετε καλή άμυνα. Ένα πραγματικά εντυπωσιακό, θα έλεγα, παθητικό, ναι, το οποίο θα έλεγα είναι και λίγο έτσι περίεργο, γιατί έχει ένα αυτογκόλ μες στα 3 γκολ, ένα πέναλτι και με ένα σφάλμα της άμυνας. Έτσι. Δηλαδή έτσι έγιναν τα 3 γκολ. Ναι. Μάλιστα, λοιπόν, Μαύρα Αιτή 43, πρωταθλητής βέβαια. Αγνάντια 35, Πύργος 25, Σάγκη 22, Τραϊανούπολη 21, πάλι 17, Πραγγή 11, Κήπη 10 και Πετράδες μείον 6 βαθμούς. Επόμενη αγωνιστική: Κήπη Μαύρη Αετή, Αγνάντια Πετράδες, Τραϊανούπολη Πραγγή, πάλι Πύργος και ρεπό έχει η ομάδα του Όφη Ισαακίου. Λοιπόν, να πάμε να δούμε το ρεπορτάζ των Μαύρων Αετών. Πώς η Μαύρη Αετή, να ευχαριστήσουμε βέβαια και τη διοίκηση, να πούμε και συγχαρητήρια και στη διοίκηση του Ιουσούφ Αλή των υπολείπων και σε εσάς, κύριε Ζαπαρτίδη. Ειδικά στον πρόεδρο στον Αλή, Βεβαίως. Χρόνια μέσα. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια και σε εσάς για την άξια άνοδο σας στην Β' κατηγορία του Εύρου. Σας ευχόμαστε και του χρόνου καλή επιτυχία. Βέβαια, θα πούμε και λίγο ακόμα κάτι σε σχέση με τα περσινά τι είχε γίνει. Λοιπόν, πάμε να δούμε το ρεπορτάζ Μαύρη Αιτή Σάκιο 7-0 και παρερχόμαστε. Χωρίς να συναντήσει ιδιαίτερες δυσκολίες, η ομάδα των Μαύρων Αετών συνέτρεψε τον όμιλο φίλων Ισαακίου με το βαρύ 7-0 στο πλαίσιο της 16ης αγωνιστικής του πρωταθλήματος της τρίτης κατηγορίας του Εύρου.
Η Μαύρη Αιτή του Πασχάλη Ζαπαρτίδη με 43 βαθμούς και τέρματα 63 υπέρ και 3 μόλις κατά είναι και μαθηματικά πρωταθλητές της γάμα κατηγορίας δίκαια, αφού είχαν διάρκεια σε όλο το πρωτάθλημα, ενώ το Ισαάκιο με 22 βαθμούς και τέρματα 53 υπέρ και 42 κατά βρίσκεται στην 4η θέση του βαθμολογικού πίνακα. Σέντρα από δεξιά του Στάμου Σταφά Σερτζάν, ο Μεμίν Ερτζάν στο 10ο λεπτό θα ανοίξει το σκορ 1-0 για τους γηπεδούχους και εδώ οι πανηγυρισμοί στον πάγκο τους. 5 λεπτά αργότερα στο 15ο Κερίμ Αλή θα πετύχει το 2-0 για τους μαύρους αετούς, ενώ αυτή τη φορά τον γκολ το χάρισαν στους φιλάθλους τους. Με τη συμπλήρωση μισής ώρας παιχνιδιού, ο Μεμίν Ερτζάν, αφού τρίπλαρε και τον τερματοφύλακα, Μαντούδη πέτυχε το 3-0 για τους μαύρους αετούς. 5 λεπτά πριν τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου, ο Κερίμ Αλή, χωρίς να δυσκολευτεί ιδιαίτερα, ανέβασε το δίκη του σκορ σε 4-0. Οι γηπεδούχοι συνέχισαν στον ίδιο ρυθμό και στο δεύτερο ημίχρονο και στο 55 ήταν η σειρά του Στάμου Σταφά Σερτζάν να χρηστεί σκόρερ κάνοντας το 5-0. Στο 69 ο Καραμπαϊράμ Ισμαήλ ήταν αυτός που πέτυχε το 6-0 για τους μαύρους αετούς. Στο 80 με μακρινό δυνατό σουτ ο Τσακμά Κερσέν διαμόρφωσε το τελικό Μαύρη Αετή Ισαάκιο 7-0. Γκολ και θέαμα. Γκολ και θέαμα. Εντάξει, η προσπάθεια πραγματικά ήταν πολύ καλή. Η ομάδα πλέον παίζει και καλή μπάλα και οι φίλαθλοι βλέποντας αυτό πραγματικά έχουν επιστρέψει και στο γήπεδο. Εμείς θέλουμε και παραπάνω κόσμο στο γήπεδο. Φυσικά δεν θέλουμε αυτά τα περσινά. Θυμάστε μερικές φορές σε κάποιους αγώνες με το ΣΑΟΣ που έπεφταν κάποιες φωτοβολίδες, που υπήρχαν κάποιες φωνές, κάποιες διαμαρτυρίες. Εμάς δεν μας απασχολούν αυτά. Δεν θέλουμε τέτοια πράγματα στο γήπεδό μας. Θέλουμε τους φιλάθλους μας να έρχονται εκεί, να υποστηρίζουν την ομάδα μας, να μην ασχολούνται με τον αντίπαλο και μόνο με την υποστήριξη που μας δίνουν φτάνει. Αυτό είναι αρκετό έτσι ώστε μια ομάδα να δώσει το 100% της δύναμής της μέσα στο γήπεδο. Όλα τα άλλα είναι περιττά. Ωραία. Βλέπετε τον πρόεδρο. Αλλή του χρόνου τα πράγματα θα δυσκολεύουν. Πάρα πολύ δυσκολεύουν. Γι' αυτό το χέρι της τσέπη. Να πάμε να δούμε το ρεπορτάζ το νούμερο 9 της ΔΕΒΕΤΖΗ. Την επίσκεψη, ήσουν εσύ Γιάννη, αν δεν κάνω λάθος, μαζί με τον... Όχι, δεν ήμουν εγώ. Όχι. Ο Δημήτρης ο Καμαράκης ετοίμασε το ρεπορτάζ. Επίσκεψη στο 12ο Δημοτικό Σχολείο της Ασημένιας Ολυμπιονίκη, πηγή ΔΕΒΕΤΖΗ. Να το δούμε και παρερχόμαστε. Συγκινημένη η χρυσή Ελληνίδα αθλήτρια δεν μπορεί να πιστέψει την υποδοχή που της επιφυλάχθηκε. Νιώθουμε πολύ ωραία επειδή είναι μια πολύ μεγάλη πρωταθλήτρια και έχει πάρει πολλά μετάλλια. Για πες μου εσύ. Νιώθουμε πάρα πολύ χαρά που έρχεται στο σχολείο μας. Θες και εσύ να της μοιάσεις, να ασχοληθείς? Ναι, πολύ χαρά γιατί θα έχουμε κοντά μας μια Ολυμπιονίκη και θα της ρωτήσουμε διάφορα πράγματα για να μάθουμε από άρχισε και πού θα τελειώσει. Οι μαθητές του 12ου Δημοτικού Σχολείου της Αλεξανδρούπολης, κρατώντας πανό και φωνάζοντας συνθήματα, αποθέωσαν την ευρύ της αθλήτρια. Θα θέλαμε πολύ να τη μοιάσουμε όλοι. Ξέρω ότι έχει πάρει πολλά μετάλλια και χαίρομαι που θα έρθει στο σχολείο μας. Πραγματικά, όταν έχεις να κάνεις με μικρά παιδιά και να σου κάνουν τόσες πολλές ερωτήσεις, θεωρώ πολύ εντυπωσιακή υποδοχή αυτό όλο που μου κάνουν. Θέλω να ευχαριστήσω το 12ο σχολείο που με κάλεσε και το διευθυντή του. Ήταν πραγματικά απροετοίμαστοι από ό,τι μου είπανε, αλλά είναι τόσο θερμά όλα τα παιδιά και τόσο αθώα και οι ερωτήσεις που μου κάνανε τόσο αθώες και τόσο έτσι φοβερές που χαιρόμουν να κάτσω ακόμη μια ώρα εδώ πέρα να απαντήσω σε όλες τις ερωτήσεις. Έχω πάρει πάρα πολλά μετάλλια. Μπαμπά, πόσα μετάλλια έχω πάρει? Καλή ερώτηση, ωραία. 80, κάπου εκεί, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Σε ρόλο δημοσιογράφων έθεσαν μια σειρά από ερωτήματα. Μάλιστα η Χρυσοπηγή αποκάλυψε πως παραλίγο να είναι δασκάλα, αφού ήταν ένα από τα όνειρά της. Ευτυχώς για όλους μας την κέρδισε ο Στίβος. Ο μεγαλύτερος φόβος μου είναι ο εαυτός μου όταν κάνω άκυρα άλματα. Το δώρο είναι συμβολικό. Είναι το χρυσό μετάλλιο στο Πεκίνο. Αυτό το δώρο είναι για τα επινίκια. Είναι ένα άλμπουμ που θα βάλει τις φωτογραφίες και θα μας στείλει και εμάς μια αφιέρωση στο σχολείο μας. Θα ήθελα να ήμουν δασκάλα ή παιδίατρος. Εκπαιδευτικοί και παιδιά προσέφεραν δώρα. Μάλιστα όλοι οι μαθητές τις έδωσαν σε ένα χαρτί τις ευχές τους για την Ολυμπιάδα του Πεκίνου.
Είναι οι ευχές των παιδιών για την Χρυσοπηγή Δεβεζή που πιστεύω θα τις φέρουν γούρι για το χρυσό μετάλλιο. Μπράβο, συγχαρητήρια, έτσι. Καλά είδα τα παιδιά και έμεινα. Λοιπόν, ευχόμαστε ολόψυχα το χρυσό αυτή τη φορά από το Πεκίνο. Και είχαμε και μια άλλη, έτσι, νιώσαμε υπερήφανα χθες που παρέδωσε τελευταία τη φλόγα για το Πεκίνο. Έτσι, καλά, μιλάμε για μεγάλα τίτλα τώρα. Δεν λέμε, και αυτό το λέω και το φωνάζω για να το καταλάβουν μερικοί. Είναι μεγάλη υπόθεση να είσαι πρωταθλητής κόσμου, Ευρώπης, Ελλάδος κλπ. Είναι μεγάλη υπόθεση. Μερικοί δεν το έχουν συνειδητοποιήσει πόση μεγάλη υπόθεση είναι να έχεις μια πρωταθλήτρια τόσα χρόνια. Τόσα χρόνια στην επικαιρότητα, τόσα χρόνια. Πολλά. Είχαμε Θάνο, είχαμε τη Φανή, είχαμε την Πατουλίδου. Μία φορά ήταν. Τάκ, τάκ και εξαφανιστήκαν. Εδώ έχουμε τώρα. Διάρκεια. Έχουμε τώρα τα τελευταία 6-7 χρόνια την πηγή Δεβεζή μόνιμα στο βάθρο, σε όλους τους αγώνες, και εμείς δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει ακόμη. Και λέμε εντάξει, τι εντάξει. Πλέον είναι παραδοσιακή δύναμη. Μα τώρα είναι δυνατόν. Και η μόνη ελπίδα για κάποιο μετάλλιο στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Πεκίνου είναι η πηγή. Και αυτό πρέπει να το λάβουν σοβαρά οι θύνοντες της πόλης μας. Πόσο μπορεί να βοηθήσει το δικό μας τύβο. Από εδώ πρέπει να ξεκινήσει. Αν μπορεί, λέει. Αν μπορεί. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα άλλο ρεπορτάζ από ένα άλλο άθλημα που δεν σας έχουμε συνηθίσει. Αγώνες πικ-πονγκ που έγιναν εδώ και η πρόκληση για τους Πανελλήνιους. Αγώνες και θέαμα υψηλού επίπεδου περιλάμβανε το μενού των προκριματικών αγώνων επιτραπέζιας αντισφαίρησης αντρών γυναικών σε επίπεδο περιφέρειας. Ο Γιώργος Μακρύς και η Δάφνη Δελιγιάννη του Εθνικού Αλεξανδρούπολης προκρίθηκαν στα τελικά του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Πινκ-Πονγκ που θα διεξαχθεί το Μάιο στην Αθήνα. Προσπαθώ για το καλύτερο και ό,τι μου βγει δηλαδή στη θέση, γιατί όπως είπαμε δεν έχουν υποδομές, δεν έχω το επίπεδο για να παίξω προπόνησης, δεν υπάρχουν παίχτες για να ανέβω ψηλά. Η στόχη μας σήμερα είναι όσο δυνατόν να παίξουμε καλύτερα, να πάρουμε τις προκρίσεις που είναι μόνο πρώτος περνάει και να κατέβουμε το Μάιο στην Αθήνα. Να κάνω κάτι στην κατηγορία παιδών τώρα σε μια εβδομάδα. Από αυτό το τουρνουά, παρότι δεν προκρίνησε για την Αθήνα, τι κέρδισες? Εμπειρίες. Ναι, εμπειρίες από καλύτερες παίκτρες. Τους αγώνες παρακολούθησε και ο Περιφερειακός Ομοσπονδιακός Προπονητής Νίκος Οικονόμου, ο οποίος δήλωσε ιδιαίτερα ευχαριστημένος από την άνοδο του επίπεδου του αθλήματος στην περιοχή. Εδώ θέλω να σας πω ότι γίνεται μια πάρα πολύ καλή δουλειά και δεν το λέω έτσι, συμβαίνει αυτό το πράγμα. Και τώρα τελευταία έχουμε, εκτός από τον Εθνικό Αλεξανδρούπολης, από τον κύριο Παράσκοτα που κάνει πάρα πολύ σοβαρή δουλειά και ασχολείται και μαζεύει πολλά παιδιά, γίνεται πολύ καλή δουλειά και στην Οριστιάδα. Και το επίπεδο είναι πάρα πολύ καλό. Βοηθάω και εγώ από τη μεριά μου και έτσι πιστεύω ότι ανεβαίνει σε ικανοποιητικό βαθμό το επίπεδο στη Θράκη. Η έλλειψη σε υποδομές είναι ο κυριότερος ανασταλτικός παράγοντας στην περαιτέρω ανάπτυξη του αθλήματος. Δεν υπάρχουν υποδομές. Βέβαια, εγώ έχω φτάσει μέχρι ένα επίπεδο, δεν ξέρω αν είναι υψηλό ή μεσαίο, αλλά προσπαθώ όλο, μαθαίνω κάθε φορά που παίζω, μαθαίνω και ακόμα περισσότερα πράγματα. Δεν μένει στάσιμος που είσαι εκεί πέρα. Συμβαίνει το ίδιο σε όλες τις πόλεις που γυρνάω. Από τα Γιάννενα, από το Βόλο, δυστυχώς δεν μπορέσαμε όλα αυτά τα χρόνια να είμαστε λίγο πιο ψηλά από πλευράς όχι εμπιστοσύνης, αλλά είμαστε ένα άθλημα από τα μικρά. Εδώ το βόλεϊ και βλέπεις ότι έχουν φτάσει σε σημείο να μην το εμφανίζουν πουθενά. Πόσο μάλλον το πινκ-πονγκ. Ωραία, να ευχαριστήσουμε τον συνάδελφο τον Μάριο του Μουτουσίδη για το ωραίο ρεπορτάζ που έκανε για το πινκ-πονγκ. Έχουμε άλλο ένα όμως θέμα πινκ-πονγκ, αυτή τη φορά Γιάννη βετεράνων. Τα σαράβαλα που λέμε. Λοιπόν, όχι, εντάξει, οι άνθρωποι είναι μια χαρά. Στα αστερία. Με έκανε εντύπωση γιατί παρά την ηλικία, εντάξει, τώρα δεν είναι και πολύ μεγάλη δηλαδή, αλλά εντάξει, έχουν μια κάποια ηλικία, έτσι το ευχαριστήθηκαν, πραγματικά το ευχαριστήθηκαν. Και δεν είναι κακό όποιος είναι λάτρης του πινκ-πονγκ παλιός να πηγαίνει εκεί στην Ακαδημία και να παίζει πινκ-πονγκ όπως κάναν και αυτοί. Έτσι νομίζω ότι είχαν μια χαρά οι άνθρωποι και μου παίζανε, με έκανε εντύπωση γιατί ήμουν και εγώ εκεί.
Δεν έπαιξα βέβαια γιατί εγώ από αυτά. Άλμα εις βάθος. Λοιπόν, πάμε να δούμε το ρεπορτάζ του πινκ-πονγκ βετεράνων. Την ευκαιρία να βρεθούν και πάλι κοντά στο αγαπημένο τους άθλημα είχαν 20 βετεράνοι, επαγγελματίες και ερασιτέχνες αθλητές της επιτραπέζιας αντισφαίρισης στο τουρνουά που διοργάνωσε ειδικά για αυτούς ο Εθνικός Αλεξανδρούπολης. Πινκ-πονγκ έχω να παίξω περίπου 5 χρόνια, όταν είχα λάβει μέρος στο άλλο τουρνουά που είχε γίνει εδώ. Και βέβαια είναι κάτι το εξαιρετικό, γιατί αυτό το αγωνίζεστε είναι το παν. Δηλαδή ξαναδημιουργείται μια άμυλα μεταξύ παλιών συναθλητών πιθανόν, γιατί από μικροί είμαστε σε αυτό το άθλημα και βλέπουμε δόξα τω Θεώ μέχρι τώρα, παρόλη την ηλικία, τα κιλά μας, τα πάμε πολύ καλά. Και δίνει την ευκαιρία σε εμάς τους εραστές της μικρής ρακέτας να αθληθούμε και να νιώσουμε όμορφα. Φόρμα την κρατάμε ή είναι μια ευκαιρία να ξαναρχίσουμε? Προσπαθούμε, είναι κάτι δύσκολο αυτό στην ηλικία που είμαστε, αλλά όποτε μας δίνεται η ευκαιρία προσπαθούμε. Με αφορμή τη διεξαγωγή του τουρνουά, οι βετεράνοι μίλησαν για την έλλειψη υποδομών που υποβαθμίζει το άθλημα, όπως και πολλά άλλα αθλήματα στην Αλεξανδρούπολη. Οι ευκαιρίες άθλησης για τους ερασιτέχνες πλέον είναι ελάχιστες και όταν δίνονται προκύπτουν μόνο από ατομικές πρωτοβουλίες. Θα έπρεπε να διοργανώνονται και να δείξει μια πρωτοβουλία και οι τοπικοί παράγοντες της πόλης, παράδειγμα, και όχι μόνο ατομικές πρωτοβουλίες όπως γίνεται αυτή τη στιγμή. Γιατί το πινκ-πονγκ είναι ένα πάρα πολύ όμορφο άθλημα, είναι λίγο παρεξηγημένο. Πρέπει να το μάθει ο κόσμος και να έρθουν και νέα παιδιά τα οποία να ασχοληθούν και να αγαπήσουν το άθλημα πάρα πολύ. Η ανάγκη ανάπτυξης μαζικού αθλητισμού στην Αλεξανδρούπολη είναι επιτακτική. Η έλλειψη υποδομών οδηγεί τους πολίτες στην απομάκρυση από τον αθλητισμό ή στην καλύτερη περίπτωση στην άθληση επιπληρωμή σε ιδιώτες. Δεν είναι μόνο για αυτό το άθλημα, είναι για πάρα πολλά αθλήματα δυστυχώς που η Αλεξανδρούπολη δεν έχει τις υποδομές. Αν είχε τις υποδομές, πιστεύω ότι θα είχαμε πολύ καλές ακαδημίες σε όλα τα αθλήματα. Αλλά αυτό βέβαια στο δουν οι θύνοντες, άσχονται περισσότερο η τοπική αυτοδιοίκηση και επιτέλους και τα έργα που γίνονται τουλάχιστον να μην κολλούν. Από ό,τι βλέπετε και από τη δική σας εμπειρία, δεν υπάρχουν χώροι για πινκ-πονγκ. Αυτή τη στιγμή το κλειστό της Ακαδημίας, το οποίο μας παραχωρείται, είναι το μοναδικό που μπορούμε να κάνουμε και το τουρνουά και τους αγώνες και τις προπονήσεις στα παιδιά. Υπάρχει έλλειψη χώρου. Θα θέλαμε η πόλη μας να αναβαθμιστεί και στον τομέα του πινκ-πονγκ, όπως και στα υπόλοιπα αθλήματα φυσικά. Και θέλουμε να δείξουμε μια κατανόηση όλοι ώστε και η Αλεξανδρούπολη να αποκτήσει χώρους για πινκ-πονγκ. Για την ιστορία, ο Σίμος Βλαχόπουλος επικράτησε στην κατηγορία άνω των 40 ετών και ο Πέτρος Σαββίδης στις ηλικίες έως 40 χρονών. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τελευταίο πεντάλεπτο της εκπομπής. Λοιπόν, θα κάνουμε πρώτα την κλήρωση. Μερικοί απάντησατε και λάθος πάντως, έτσι. Να πούμε ότι η σωστή απάντηση ήταν η Πορτογαλία με το Β. Αλλά ένας είπε Α και ένας είπε Γ. Κάποιοι απάντησαν και λάθος. Είχαμε και Α, είχαμε και Γ. Τέλος πάντων, από τις 30 περίπου ερωτήσεις, το νούμερο 24 πρώτο, που είναι το στυλό. Χριστίνα, τελειώνει σε 33-04. Να πάμε στον αναπτήρα. Πάμε Άρη. Βγάλει το 2. Όπα. Το 20. Είναι ο αριθμός 1780. Λοιπόν, 1780 πάμε είναι. Και στο μεγάλο δώρο. Στο μεγάλο δώρο, το ρολόι το γυναικείο. Αν το τύχει άντρας και να είναι και ανήπαντρος. 12 το 0499. Βάσο, όχι, γυναικείο είναι. Βάσο είναι. Ναι. Περίπτωση. Ωραία. Λοιπόν, αυτά ήταν οι τρεις τυχεροί. 3304, 1780 το αναπτήρα και 0499 το ρολόι το γυναικείο. Λοιπόν, Γιάννη, να δώσω πρώτα το λόγο στον καλεσμένο να καληνυχτήσει τον κόσμο. Θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω εσάς σαν εκπομπή που μας δώσετε φέτος την ευκαιρία και να προβληθούμε σαν ομάδα, αλλά βέβαια που δίνετε γενικά στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο του Εύρου τις ευκαιρίες αυτές να προβληθεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους παίκτες μου, την ομάδα μου, τη διοίκηση και όλη αυτή την προσπάθεια που κατέβαλαν όλο αυτό το χρόνο, γιατί ας μην ξεχνάμε το ερασιτεχνικό πρωτάθλημα είναι κυρίως χόμπι, διασκέδαση και μετά όλα τα υπόλοιπα. Και όλοι όσοι παίζουν σε αυτό το πρωτάθλημα είναι εργαζόμενοι και το κάνουν γιατί το θέλουν. Σας ευχαριστώ πολύ για όλα. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια και του χρόνου. Να ευχαριστήσουμε και τους μαύρους αετούς που καλύπτουν τηλεοπτικά τον αγώνα και μας στέλνουν τα DVD. Την εικόνα. Του χρόνου, τι σκέφτηκα του χρόνου.
Ανεβαίνει η κατηγορία, θα είσαι πάλι προπονητής ή έγινε πρώτες, έγινε συζήτηση? Ναι, του χρόνου εκτός απρόοπτου θα είμαι στους μαύρους αετούς, θα συνεχίσω. Μάλιστα. Και υπόσχομαι συγκινήσεις στις υπόλοιπες ομάδες. Έτσι. Και εμείς υποσχόμαστε του χρόνου να δείξουμε περισσότερους μαύρους αετούς. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Έγινε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, φτάσαμε περίπου στο τέλος της απόψινής εκπομπής και βέβαια είμαστε υποχρεωμένοι να ευχαριστήσουμε τα άτομα που δουλεύουν για την εκπομπή. Και να σας πούμε ότι τα άτομα δεν είναι λίγα. Οι άνθρωποι που δουλεύουν για την εκπομπή είναι πάνω από 10. Μην νομίζετε ότι αυτή την εκπομπή δουλεύουν 2-3 άνθρωποι εδώ μέσα. Είναι πάνω από 10. Και θα σας πω ονομαστικά έναν και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, είναι ο Άρης ο Σαριμπεκιάν, είναι ο Γρηγόρης ο Φιτίλης, η Φωτεινή η Ζόγα, είναι η Πόπη η Συνάδη, ο Θοδωρής στην Κομοτηνή, ο Τάσος ο Παλαιστίδης, ο Μιχάλης ο Βασιλιάδης, ο Δημήτρης ο Μπακυρτζής, ο Δημήτρης ο Πανταλίδης και ο Νίκος ο Δούλτσης. Όλοι αυτοί δουλεύουν για την κόκκινη κάρτα. Μεγάλη υπόθεση. Και αρκετοί ακόμα, Γιάννη. Και αρκετοί ακόμη. Αν πάρουμε και τα ρεπορτάζ από τη Δήμητρα από την Κομοτηνή, να ευχαριστούμε και τη Δήμητρα την Παρασκευοπούλου. Και το προηγούμενο ρεπορτάζ που κάνει για το βόλεϊ και όντως το ξεχάσαμε. Λοιπόν, όλους τους συνεργάτες και συντελεστές της εκπομπής τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φυσικά να ευχαριστήσουμε πιο πολύ από όλους εσάς τους τηλεθεατές που είστε συνέχεια κοντά σήμερα μας. Σπάσαμε και ρεκόρ. Σήμερα σπάσαμε και ρεκόρ στα μηνύματα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Τώρα θα μπορείτε να απολαύσετε το τελικό του κυπέλου Εύρω, αυτό μεταξύ της Καπαδοκίας και της Λεπτής. Πώς η Καπαδοκία κέρδισε 2-0 και θα παίξει την Τετάρτη με τον Ιάσμο. Λοιπόν, όσοι δεν παρακολουθήσατε ή όσοι θέλετε να τα ξαναδείτε, αύριο στις 2 το μεσημέρι, Τρίτη 2 η ώρα το μεσημέρι, ξανά παράληψη της εκπομπής. Καλή σας νύχτα, κύριε.